Και αυτά είναι μεγάλο στο 38. Είναι σε μεγάλο καλούπι. Θα πει μια προσιά. Τούτον εγκάρευσαν οι νάροι των σταυρών αυτού και ελθόντες εις τόπον λεγόμενο Γολγοθά, ως εστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό πίν όξος με τα χόλης μεμειγμένων και γεσάμενος σου κι θελεπή. Σταυρώσαντες δε αυτόν διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθέν υπό του προφήτου, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού και γραμμένη, ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες είναι αυτοδύο ληστέ εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνίμων, εις δε των κρεμαστέντων κακούργων ευλασφημί αυτών λέγον, Εσύ ο Χριστός όσον σε αυτόν και ημάς. Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμου αυτόν λέγον, ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι, και εμείς με δικαίως άξια χάρον εμπράξαμε να απολαμβάνουμε, ούτως δε ουδένα το πονέπραξε. Και έλεγε το Ιησού, μνήστητη μου Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου. Και ήλισον αυτό, αποδέχτης ώρας σκότωσε γέννητο επί πάσαν τη γη, έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτη ώρα ανεβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον, η λίλη λαμά σαβαχθανή του τέστη. Θεέ μου, ή να τι με εγκατέλειπες. Την έσδε των εκεί εστώτων ακούσαντες έλεγον ότι
ηλία φωνήν ούτως, και ευθέως δραμονής εξ αυτών και λαβών σπόγκων, πλήσαστε όξους και περίθης καλάμου, επότιζεν αυτόν. Είδα λυπή έλεγον, άφες είδομεν, η έρχεται ηλία σώσον αυτόν. Ο δε Ιησούς πάλιν, κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ειδού το καταπέτασμα του ναού εσχίστης δύο, από άνωθεν έως κάτω, και οι γης ήστη, και πέτρες χύστησαν και τα μνημεία νεόχθησαν, και πολλά σώματα των και κοιμημένων Αγίων ηγέρθη, και εξελθόντες εκ των μνημείων μετά την έγερσιν αυτού, εισήλθον εις την Αγίαν πόλην και εμφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μετά αυτού τηρούντες των Ιησούν ειδώντες τον σεισμό και τα γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες, αληθώς Θεού Υιός είναι ούτως. Ιουν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του σταύρου τα σώματα εν το Σαββάτο επί Παρασκευήν, η γαρ μεγάλη ημέρα εκείνη του Σαββάτου, και ρώτησαν τον Πιλάτον ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήρθον οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη, και του άλλου τους εις σταυρωθέντος αυτό. Επί δε τον Ιησούν ελθόντες ως είδον αυτον είτε εθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη, αλλής των στρατιωτών λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε, και ευθέως εξήλθε αίμα και είδωρ. Και ο αιωρακός με μαρτύρηκε και αληθινή εστίν η μαρτυρία αυτού, κακινός είδεν ότι αληθή λέγει, ή να και εμείς πιστεύσετε. Εγένετο γαρτά αυτά ή να η γραφή πληρωθεί, ως του νου συντριβήσετε αυτού, και πάλιν ετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησα. Ήσαν δέκοι και γυναίκες πολλέ από μακρόθεν θεωρούσε έτινες, οικολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό, ενέσιν Μαρία η Μαγδαληνή, και Μαρία η του Ιακώβου και η Ιωσημήτηρ και η μήτηρ των Υιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γενομένη, ήλθεν άνθρωπος από Αριμαθαίας, του όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού, ούτως προσελθόν το Πιλάτο, κοιτήσατο το σώμα του Ιησού. Τον ήλιον κρύψαντα τας ιδίας ακτίνας και το καταπέτα το του σωτήρος θανάτου. Ο Ιωσήφ Θεάς
ενηλίσας εν συνδόνη και σμήνη κατέθετο εντάφο των παρέχοντα πάντα ζωήν εκέλεσε να αποδοθήνε το σώμα και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ ενετήληξεν αυτό Σιδώνη καθαρά και έθηκεν αυτό εν το κενό αυτού μνημείο ο ελαττώμησεν εν την πέτρα και προσκυνήσας λίθον μέγα τη Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία καθήμενε νήματον ενέχθησαν νεκριναν ίσον πότε ευχαρίστως καιρον πανεμώσει δόξα εις εγκαταβάσεις σου φιλάνθρωπε. Ode
τριανίστον σκότεμ, ο Αδάμ ευχαρίστος, ερώνευasi δόξον, εις την καταβάση σου φιλάνθρωπε. Από του ξύλου Νικόδημο και θεωρήσας νεκρόν γυμνόν ατάφων εμ θρήνων αναλάβων οδυρωμένος έλεγε ημι λυκύτατε ον προμικρού ο ήλιος εσταυρών κρεμαμένον θεασαμένος ζώων περιεβάλλετον και η γη το φόβον εκειμένετον και διερήνητον ναού το καταπέτασμα ανειδούν νυν βλέπωσεν διεμέ εκουσίως υπερθόνταν θάνατον όσεν κηδεύσον Θεέ μου ύπος συνδόσιν ηλίσσον ποιες ερσίδεν προσψάξον το σώνα τον σώμα η ποια ασμάτα μέρψον της
μονόλογο και την τάφη σου συν τη Αναστάση και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Οξίων εστί μεγαλύνησε των πάντων πλήσιν, εις την καρπαθή μαζί
εχομεν, την απάθεια αριστέντες της φοράς. Ρίγνητε ναού, κατά πέτασμα της εις σταυρώσει, κρύπτος ύφος τήρες Χριστέ το φως, σου κρυβέντος Ηλιέ υπογή. Μύρον αληθώς, σια καινοτών υπάρχει λόγε, όθενση και μοίρα προσέφερον, μυροφόρηση των ζώντιος νεκρών. Μύρισα ο Χριστέ, ο Νικόδημος και ο Ευχήμων, σε καινοπρεπώς περιστήλαντες, ανεβών φρίξον απάσα η γη. Υμνούσιωσιν και Νικόδημος επιταφίους, πάδωση Χριστόν εκροθέντονιν, συναυτίζε μελωθήτα σεραφείμ. Ύμνωσαν μικρόν και ζώσας τους εθνεώτας, και εξαναστάς εξανέστησας τους υμνούντας απεώνας αγαθέ. Ως πεπέκαν τετρωμένος στην πλευρά σου λόγε, τους κανόντας μετασυντώσας, επιστάξε τον τύπους αυτής νεκρού. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ανάγεται, σειρά ηλίε λόγε και πνεύμα, ύπρα των ανάκτων κρατέωσον, και ειρήνη δώσει μήνος αγαθών, και νίκαια είχε στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Εξάσα ζωή, παραμόμητε άγνη παρθένε, πάσον εκκλησίας τα σκάνδαλα, και ειρήνες των ναυτίλος αγαθή. Αξιόν εστί, μεγαλύνησε τον ζωδότη, τον εντός σταυρώτας χείρας εκτείναντα, και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Κατά
μυροφόρη μοίρα λία πρωί ερθούσα έραν των τάφων μυροφόρη μοίρα λία πρωί ερθούσα έραν των τάφων μυροφόρη μοίρα λία πρωί ερθούσε αρώματα και μοίρα μαθήτρια γυναίκε μου ευλογητός η Κύριε Έτι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και πάση εν Χριστώ ημών αδερφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξήραν θάλασσαν και αέρα στρατού και ζωμάτων ασφαλείας, κράτους, νίκης, διαμονής, υγείας, Κυρίας αυτού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφές των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εν την ίσο ταύτη και πολυταύτη, των εφόρων επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών και νηστών της Αγίας και Ιερασμονής ταύτης, του Δημάρχου, του Δημοτικού Συμβουλίου και Δημοτών της Νήσου και Πόλεως ταύτης, και πάνω μισκούτων εφωνημών λερίων νοικίων αυτών, υγείας και θείας βοηθείας, υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απαύσους των ψυχών κειμένων δούλων σου, των κτητόρων και αναγεννηστών της Αγίας Μονής ταύτης και των δούλων σου, Ανθίμου και Γερασίμου των Πατριαρχών, Ιγνατίου, Ιγνατίου, Ιωάννου, Γαβριήλ, Ιερεμία, Ιωάννου, Χρυσάνθου, Ιωάννου, Αποστόλου, Γερμανού, Ισιδόρου, Χρυσοστόμου, Νεκταρίου, Εμμανουήλ των Αρχιερέων, Μάρκων, Ανθίμου, Τιμοθέου, Νικολάου, Σάβα, Μελετίου, Γεωργίου, Αναστασίου, Δημητρίου και Δημητρίου, Ιωάννου και Ιωάννου, Γεωργίου, Ιωάννου, των πρεσβυτέρων Δαμασκηνού, Δημητρίου, Ιωάννου, Δανιήλ, Γαβριλίας και ματρώνης των μοναχών, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτής πάμπλη με έλλειμμα εκουσιόντα και ακούσιον. Αιωνία η μνήμη αυτών. Επάκουσον ημών ο Θεός, ότι ημών η ελπίς πάντων περάτων της γης, εν θαλάσσι και αέρι μακράν και ήλαιος γέννημιν δέσποτα, σ' αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στην δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Δήμαρχε και κύριε πρόσωπε του Περιφερειάρχου, κύριε Σταυλά, δημοτικοί άρχοντες, εάν στην Πάτμον, στο λιμάνι της Αποκαλύψεως, τελείται κατ' έτος ο Ιερός Νηπτήρας από ετών πολλών, εδώ στο νησί της Παναγιάς μας, εδώ στο βράχο της Παναγιάς μας, εδώ
στο μοναστήρι της Παναγιάς μας στο κάστρο τελούμε μια άλλη ακολουθία, τελούμε την αποκαθήλωση του Κυρίου μας. Ο Κύριος μας ήρθε στον κόσμο αυτόν, έγινε άνθρωπος, διαλώσει τον άνθρωπο με τον Θεό Πατέρα, ήρθε στον κόσμο αυτόν εκουσίως για να ενώσει το σταυρό του μαρτυρίου του, να πλώσει τα χέρια του και να ενώσει τα διεστώτα, να ενώσει γη και ουρανό, άνθρωπο και Θεό. Έγινε πτωχός για να πλουτίσει τον άνθρωπο από την αγάπη του. Έγινε δούλος για να ελευθερώσει τον άνθρωπο από την αμαρτία. Αυτό το μεγάλο θαύμα των θαυμάτων σήμερα εορτάζουμε, αγαπητοί μου αδελφοί. Διότι εάν ο Κύριος μας μπροστά από το μαρτυρίο δεν γίνει το αίμα του, στη σωτηρία του ανθρώπου δεν θα υπήρξε. Το αίμα του Κυρίου μας είναι εκείνο το οποίο μας καταγιάζει, μας τελεί και μας κάνει και εμάς χριστιανούς Ορθοδόξους, όχι στην ταυτότητα αλλά στην πράξη, διότι η Ορθοδοξία είναι ορθοπραξία, είναι αγάπη. Άλλωστε ο Ιωάννης, ο αγαπητός μαθητής του Κυρίου μας στην Πάτμο, τι είπε? Ο Θεός αγάπη εστί, και μένει η αγάπη εν το Θεό μένει και εν αυτό ο Θεός. Εάν, αγαπητοί μου αδελφοί, έχουμε αγάπη μέσα μας, έχουμε τον Θεό μέσα μας και τίποτα δεν φοβούμεθα, διότι ο Θεός με θυμών πάσα ημέρα της ζωής μας και τον Θεός με θυμών ουδείς καθημών. Ό,τι και να έρχονται στον κόσμο αυτόν θα περνούνται όλα εάν υπάρχει μέσα μας ο Θεός. Βέβαιος είμαι ότι στις ψυχάς των Λερίων, των Ορθοδόξων Χριστιανών, των Δωδεκανησίων μέσα υπάρχει Θεός ακόμα. Και εφόσον υπάρχει Θεός πραγματικά, μη φοβόμαστε αδελφοί μου. Ο Θεός είναι μεγάλος, θα μας στηρίξει σε αυτήν την πόρα που περνάμε. Μπόρα είναι, θα περάσει. Η οικονομική κρίση που λέμε δεν είναι όμως η οικονομική κρίση, είναι κρίση αξιών. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, σήμερα να το παράδειγμα του Κυρίου μας. Η αγάπη στον τάφο. Αυτή την αγάπη λοιπόν την διαχέουμε και εμείς όλων των κόσμων, εάν θέλουμε πραγματικά να είμαστε και εμείς Χριστοφόροι και Θεοφόροι. Χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση. Ο Θεός μαζί σας. Κύριε, διδάξον με τα δικαιώματά σου, παρά την ορθοελεώσον, την ορθοστήσες, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος. Είναι δημοτικός να σας πει κάποιος, γιατί είπατε. Πρέπει να σας πέσει και άτομα. Τώρα που βρισκόμεθα στο κέντρο της μονής μας, εδώ που απέναντι όλος ο κόσμος, όλος ο λαός της Λέρου σήμερα εδώ βλέπει, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πατέρα Νικόδημο, τον Αρχιετικό Επίτροπο, ο οποίος πραγματικά μας προσέφερε αυτή την ωραία εκδήλωση. Να ευχαριστήσω τους ψάρτες μας, τον κύριο Τάσο και την παρέα του, που τόσο ωραία πραγματικά μας έψαλαν εδώ πάνω στην Παναγιά μας για το Χριστό μας. Να ευχαριστήσω τον Δήμο, τον Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και όλους εσάς, αγαπητοί μου αδελφοί, που σήμερα είστε κοντά στον Χριστό. Αυτό θα πει Λέριος, αυτό θα πει αγάπη Λερίου, να είναι κοντά στον Χριστό σήμερα, την ημέρα των μαθών του Κυρίου μας. Θα ήθελα τέλος να ευχαριστήσω τις γυναίκες, όλες εκείνες οι οποίες πραγματικά προσέφεραν και προσφέρουν πάντοτε εδώ στην Παναγιά την βοήθεια, διότι ξέρετε υπάρχουν και οι κρυφοί άνθρωποι, εκείνοι οι οποίοι προσφέρουν τις υπηρεσίες των και δεν θέλουν να τις διαλαλούν. Αυτοί οι άνθρωποι είναι οι καλύτεροι, είναι οι ψυχοί άνθρωποι, είναι οι άνθρωποι της αγάπης και του ελέους και των νητριμών. Αυτούς λοιπόν ευχαριστώ και τις κυρίες και εύχομαι στις πάντας ημάς και πάλι καλή Ανάσταση και ο Θεός μαζί σας. Του χρόνου, Oh
Mira,